Γιαννιώτας. Σιώνει την μπάλα για τον Μπάλα. Αυτός έκανε το σούτ. Η μπάλα περνά λίγο out. Πολύ καλή στιγμή εδώ. Δεν φάνηκε να έχει δυνατότητα να αντιδράσει ο Τζόνστον που είχε μείνει ακίνητο στο κέντρο της εστίας του. Τελέστηκε αυτό. Κεφαλιά η μπάλα στα δίχτυα. Το 1-0 για την Εθνική Ελλάδος με τον Μπουγαΐδη στο 38. Ένα ακόμη καλά εκτελεσμένο κόρνερ έφερε την μπάλα στην καρδιά της μικρής περιοχής. Εκεί ο Μπουγαΐδης πήρε την κεφαλιά, νίκησε τον Τζόνστον και ανοίγει το σκορ για την εθνική μας ομάδα στο 38ο λεπτό της αναμέτρησης. Μαρκάρισμα από τον Μπάλα, αφήνει το πλεονέκτημα ο διαιτητής απέναντι στον Καπίνο. Τώρα εδώ καταπληκτική. Όχι. Τι έχουμε εδώ? Πέναλτι. Πέναλτι και κόκκινη κάρτα έχει πέσει στα πόδια του Άγγλου ο Καπίνο και έχουμε πέναλτι και αποβολή του Έλληνα τερματοφύλακα. Δεν φαίνεται να υπάρχει ανατροπή. Θα δούμε το replay τώρα. Ξανά η προσπάθεια του Αφόμπε, όχι, υπάρχει καθαρά, πέφτει στην μπάλα. Περνά λοιπόν στη θέση του Διαμαντάκου. Στη θέση του Διαμαντάκου λοιπόν ο Διούδης. Ο Δημήτρης Διαμαντάκος λοιπόν θυσιάζεται εντός εισαγωγικών τον Διούδη να περνά τον ο οποίος από τον κόσμο. Υποθεώνεται από τον κόσμο που στην πλειοψηφία είναι εσωνή στις εξέδρες. Βέβαια όταν υπάρχουν υποδείξεις σαν και αυτή του Δανού διαιτητή του Κεν Χάνσεν. Ο Χολ λοιπόν τώρα στο πέναλτι. Είμαστε ήδη στο 4ο λεπτό των καθυστερήσεων με την αλλαγή και την αποβολή. Χολ απέναντι στο Διούδη και έχουμε την απόκρουση. Κρατά το 0 ο Διούδης. Αυτή η εκτέλεση με τα εσωτερικά φάλτσα. Εδώ έχουμε την σέντρα, η κεφαλιά και δυστυχώς το 1-1. Δυστυχώς το 1-1 από τον Αφόμπη στο 56 αμέσως μετά την χαμένη ευκαιρία με το φάουλ του Σταφυλίδη. Η ελληνική ομάδα δέχεται τον γκολ. Σέντρα του Ρόμπινσον, ο Αφόμπη πήρε την κεφαλιά. Νίκησε το Διούδη. Σέντρα από τον Χολ μάλλον. Χωρίς πίεση εκεί ανάμεσα από το κεντρικό αμυντικό δίδυμο. Ο Αφόμπη πήρε την κεφαλιά και νίκησε τον Διούδη για το 1-1. Να δούμε εδώ τώρα, έχουν την ευκαιρία η Δενίδα στο πλασέ και η μπάλα είναι στα δίχτυα. Το 2-1 λοιπόν με τον Λικογιάννη στο 108. Εκμεταλλεύτηκε εκεί το λάθος των Άγγλων. Έκλεψε την μπάλα και με μια πανέμορφη λόμπα πάνω από τον Τζόνστον βάζει ξανά μπροστά στο σκορ την εθνική μας ομάδα. Εδώ λοιπόν έπαιξε με πλάτη ο Μπακασέτας, κυνήγησε την μπάλα. Ο Λικογιάννης την τσίπησε μπροστά από τον Κιν και πλάσαρε εξαιρετικά τον Τζόνστον για το 2-1. Το λάθος γύρισμα του Τσάλοβα προς τον Κιν.